Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου που αλλού άλλωστε. Συνεχίζουμε λοιπόν τα γιορτινά μας δέσματα. Σήμερα θα σας παρουσιάσω μπακλαβαδάκι παύλα σαραγλί με τραγανό, φύλλο και αρωματικούς ξηρούς καρπούς μέσα, σιροπιασμένο, που η μάνα θα τα τρώει και του παιδιού δεν θα δίνει, λέμε τώρα. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε μία συσκευασία φύλλα βηρητού ή κρούστας, μία συσκευασία περίπου 240 ή 250 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό, 120 γραμμάρια φουντούκι, 100 γραμμάρια καρύδια, 120 γραμμάρια φιστίκι αιγίνης, 30 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, μία πρέζα γαρίφαλο, μισό κουταλάκι του γλυκού κάρδαμο και μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάω με το σιρόπι. Βάζω στη κατσαρόλα 200 γραμμάρια ζάχαρη λευκή κρυσταλλική, ρίχνω 240 ml νερό, ένα ξυλάκι κανέλα, 5 γαριφαλάκια και χυμό από μισό λεμόνι. Ανάβω μέτρια φωτιά και αφήνω να βράσει από την ώρα που θα πάρει τις πρώτες φυσαλίδες 10 λεπτά. Πέρασαν 10 λεπτά. Βλέπετε πώς είναι οι φουσκάλες, είναι πιο βαριές οι φουσκάλες το σιρόπι, που σημαίνει ότι έχει βράσει. Αποσύρουμε, βάζουμε να κρυώσει. Και για να ξεκινήσουμε την παρασκευή του μπακλαβά, πρέπει να αλέσουμε τα καρύδια μας. Πρώτα θα τα βάλω φιστίκια αιγίνης. Γιατί αυτό? Γιατί αφού θα το χτυπήσω, θα αφαιρέσω ένα κουτάλι περίπου της σούπας για ντεκόρ από πάνω. Χτυπάω λιγάκι. Αφαιρώ ένα γεμάτο κουτάλι της σούπας για ντεκόρ. Βγάζω και το μεταφέρω σε ένα μπολ που θα ανακατέψω όλα τα καρύδια. Και τώρα θα χτυπήσω τα φουντούκια και τα καρύδια. Πρέπει να τα αλέσουμε καλά, αλλά να μην αρχίζουν να βγάζουν το λάδι τους. Περίπου έτσι. Μεταφέρω και αυτά μέσα στο μπολ. Μέσα σε μπολ με τα καρύδια μας βάζω 30 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, τα καρικεύματά μας, μισό κουταλάκι του γλυκού κανέλα, 1/4 κουταλάκι του γλυκού κάρδαμο και μία πρέζα γαρίφαλο. Ανακατεύω και η γέμισή μου είναι έτοιμη. Βάζουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Έχω λιώσει το βούτυρο 250 γραμμάρια στο φούρνο μικροκυμάτων και έχω εδώ ένα ταψί το οποίο έχει διαστάσει 22 επί 32. Λίγο αλήφω με βούτυρο. Έτοιμο. Έχω εδώ μία λεπτή βέργα. Τη βάζω όχι στην αρχή, κάνω μία απόσταση μικρή. Βάζω πάνω στη βέργα το φύλλο. Ρίχνω τη γέμιση με αυτό το τρόπο. Βλέπετε. Δεν ρίχνω στο υπόλοιπο φύλλο. Ρίχνω εδώ που είναι η βέργα. Στο πάνω μέρος του φύλλου. Θα σας δείξω και από κοντά. Και αρχίζω και τυλίγω
Με αυτό το τρόπο. Και το σουρώνω. Σουρώνω στις διαστάσεις που έχει το πλάτος του ταψιού μου. 22 εκατοστά δηλαδή. Αφού το έχω μετρήσει, βγάζω και το τοποθετώ μέσα στο ταψί μου, βλέπετε. Ξαναδείχνω από πάρα πολύ κοντά. Δηλαδή βάζω τη βέργα περίπου την απόσταση που θα έχουμε από την άκρη είναι μία παλάμη μας. Το βάζω πάνω στη βέργα μου, πάνω σε αυτό το φύλλο, σε αυτό εδώ το πάνω, ρίχνω τη γέμισή μου. Την μοιράζω ομοιόμορφα και αρχίζω και το τυλίγω. Και σουρώνω. Παίρνω στις άκρες εδώ και αρχίζω και σουρώνω. Και όπως το έχω σουρώσει, βλέπετε, και τις άκρες, το μεταφέρω στο ταψί δίπλα στο προηγούμενο. Ξαναδείχνω μία παλάμη και βάζουμε από πάνω, δεν πειράζει αν έχει σκιστεί. Αυτό που πρέπει να προσέχετε είναι να μην σφίγγετε πάρα πολύ πάνω στη βέργα το φύλλο, γιατί μετά θα είναι δύσκολο να το βγάλουμε. Χαλαρά. Όχι πολύ χαλαρά, αλλά όχι και σφιχτά. Παίρνω τις άκρες και το σουρώνω με αυτό το τρόπο. Και τώρα παίρνω ένα πολύ κοφτερό μαχαίρι και τα μοιράζω σε μπακλαβαδάκια. Και κόβω μέχρι το τέλος. Δεν χαράζω απλά. Στη μέση. Περνάω άλλη μία. Και στη μέση το κάθε κομμάτι. Περνάω άλλη μία. Και το ίδιο κάνω και με το άλλο κομμάτι. Τώρα όλο αυτό το βούτυρο που έχω λιώσει, σιγά σιγά το βάζω από πάνω. Εννοείται ότι δεν είναι το πιο ελαφρύ γλυκό. Μου πήρε όλο το βούτυρο. Τώρα όπως είναι από πάνω θα το μοιράσω. Μπαίνει στο φούρνο στους 200 βαθμούς για 10 λεπτά και μετά θα το χαμηλώσουμε στους 180 και θα ψήνουμε άλλα 30. Πέρασαν 10 λεπτά στους 200 βαθμούς, κατεβάζουμε στους 180 και βάζουμε άλλη μισή ώρα να ψήνονται. Πέρασε ο χρόνος μας και βγάζουμε τα μπακλαβαδάκια μας. Αριστούργημα και πάμε να το ολοκληρώσουμε. Και όπως είναι ζεστό το περιχύνουμε με κρύο σιρόπι. Και αφήνουμε λίγο να πιει το σιρόπι. Γυρνάμε λίγο το ταψάκι να πάει παντού.
Και για την ομορφιά προσθέτουμε λιγάκι φιστίκι αιγίνης από πάνω. Και τώρα να τις σερβίρω. Λοιπόν, παίρνω από εδώ. Καταρχήν κοιτάξτε πόσο τραγανό είναι και πόσο μαλακό είναι. Βλέπετε, έχει σιρόπι, αλλά μπορείς να το πιάσεις και στο χέρι. Βλέπετε. Και πάμε να το δοκιμάσω. Καταπληκτικός. Τέλειο. Καταλαβαίνεις τώρα τι θα γίνει, έτσι. Άστα. Και κόλλα 5, Αλμπίνα. Κόλλα 5. Μπράβο, μπράβο σου. Να το φτιάξετε. Τέλειο. Μικρές μπουκίτσες απόλαυσης. Μπακλαβαδάκια σαραγλί θα γίνει το πιο γιορτινό σας γλυκό. Τι να πω. Αριστουργηματάρα είναι αυτό, ποίημα, είναι οδύ, πείτε το όπως θέλετε, ονομάστε όπως σας αρέσει και γράψτε μου στα σχόλια πώς το έχετε ονομάσει. Γλυκιά απόλαυση, η απόλυτη αμαρτία και ούτω καθεξής. Όπως και να το ονομάσετε, είναι ένας μπακλαβάς, ο πιο εύκολος εννοείται. Λοιπόν, θα σας φτιάξω και πραγματικό. Ας περάσουν οι γιορτές, θα μου πεις, Αλμπίνα, εντάξει, ας το έχουμε εμείς στο κανάλι, όποτε χρειαστείτε, μπαίνετε στο κανάλι, το ψάχνετε και το φτιάχνετε. Απλά τώρα είναι πολύ φορτωμένο το πρόγραμμα και το άλλο θέλει πολύ περισσότερο χρόνο για να φτιαχτεί. Και εκτός των άλλων, έχοντας όλα τα άλλα, εγώ δεν έχω σινή. Σινή είναι, στην πόλη λεγόταν ταψί, το στρογγυλό ταψί, το λεπτό που φτιάχνει τον μπακλαβά. Είναι ύψος του μπακλαβά ακριβώς. Λοιπόν, άμα θα το βρω, θα μου πεις, Αλμπίνα, ψάχνεις δικαιολογίες και τα λοιπά. Όποιος θέλει το φτιάχνει και όχι. Και όμως είναι πάρα πολύ σημαντικό να είναι και το σκεύος κατάλληλο, γι' αυτό και σήμερα σας έφτιαξα σε ένα μεταλλικό σκεύος για να ψηθεί και από κάτω, έτσι. Ο μπακλαβάς πρέπει να είναι γύρω-γύρω ψημένος. Αν θα το βάλω σε ένα σκεύος, σε ένα πυρήμαχο σκεύος κτλ. Δεν θα έχει το ίδιο αποτέλεσμα, δεν θα τηγανιστεί από κάτω, αυτός τηγανίζεται σχεδόν. Γιατί για να είναι τραγανό το φύλλο και από κάτω και από πάνω. Είναι αυτό που σας έλεγα και για το γαλακτομπούρεκο. Δηλαδή πολλές κυρίες λένε, δεν έχω φτιάξει ακόμα γαλακτομπούρεκο, δεν έχω στο κανάλι, θα σας φτιάξω και θα καταλάβετε τι ακριβώς εννοώ. Λοιπόν, πολλές κυρίες λένε ότι έχω ακούσει εγώ, όχι απαραίτητα στο κανάλι, έτσι στις συζητήσεις και τα λοιπά, οι οποίες λέγανε ότι έχουμε φτιάξει γαλακτομπούρεκο, ψήνεται από πάνω, αλλά από κάτω λέει παπαριάζει το φύλλο και τα λοιπά, βεβαίως. Λοιπόν, γιατί δεν σας λένε όλη την αλήθεια. Δηλαδή, όταν φτιάχνουμε τον μπακλαβά, κυρίες μου, τον μπακλαβά δεν το βάζουμε στη σχάρα στο φούρνο. Ή το βάλουμε, αν ο φούρνος σας έχει ράφια και έχει το πιο χαμηλό ράφι, το οποίο σχεδόν αγγίζει τον πάτο του φούρνου, Πολλές φορές εγώ ας πούμε δεν το έχω. Εμένα π.χ. το τελευταίο ράφι
λοιπόν του φούρνου είναι περίπου 10 εκατοστά, οπότε δεν φτάνει και όταν το φτιάχνω το βάζω πάνω στο μέταλλο του φούρνου, όχι στο ράφι, όχι στη σχάρα. Και έτσι ψήνουμε και το κάτω φύλλο και γίνεται τετραγωνικό, δηλαδή ουσιαστικά τηγανίζεται αυτό, έτσι. Λοιπόν, και από πάνω ούτως ή άλλως θα σας βγει μια κρούστα καλή. Λοιπόν, αυτά είναι τα μικρά μυστικά για τους μπακλαβάδες, για τα σιροπιαστά τέτοιου τύπου που έχουν φύλλο. Λοιπόν, και πρέπει να το προσέχουμε. Γι' αυτό και πήρα εγώ ένα μεταλλικό σκεύος και για να ψηθεί από κάτω και το έβαλα σε πιο χαμηλό ραφάκι. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα μυστικό. Το δεύτερο μυστικό είναι ότι το σιρόπι έφτιαξε μια μικρή ποσότητα. Είδατε ότι έβαλα 200 γραμμάρια ζάχαρη και 240 ml νερό. Λοιπόν, και εκτός των άλλων, όταν άρχισε να κοχλάζει, είχα βάλει 10 λεπτά για να βράζει, όχι πάρα πολύ δυνατά, σε μέτρια φωτιά, για 10 λεπτά για να αρχίζουν οι μπουρμπουλήθρες που βγαίνουν να είναι βαριές, δηλαδή δεν είναι αυτές τις... Λοιπόν, όταν είναι βαριές είναι σαν να αναπνέει ας πούμε και να σκάει μία μπουρμπουλήθρα, αλλά να σκάει αργά, όχι γρήγορα, που σημαίνει ότι γίνεται σαν μέλι. Λοιπόν, μερικοί βάζουν μετά, όπως το μελώνουμε τα μελομακάρονα που βάζουμε μέλι μέσα στο σιρόπι. Όχι, εδώ δεν είναι έτσι. Μερικοί βάζουν. Όχι. Στην πόλη δεν το κάνουν έτσι. Μέλι δεν μπαίνει. Γίνεται το σιρόπι λιγάκι παχύρευστο. Έτσι. Αλλά όχι εντελώς, δηλαδή να μην, αν θα το αγγίξετε λιγάκι με το δάχτυλο, λοιπόν, πρέπει να αρχίσει να κολλάει το δάχτυλο, αλλά να μην σχηματίζει τις ίνες, γιατί αν θα σχηματίζει τις ίνες, σημαίνει είναι σαν το γλυκό κουταλιού. Έτσι, το πολύ νερουλό δεν είναι έτοιμο και το πολύ πικτό θα ζαχαρώσει, ξεκάθαρα. Λοιπόν, γι' αυτό και το βράζω και με λεμόνι και το βράζω 10 λεπτά. Αυτό είναι το δεύτερο μυστικό που αφορά το σιρόπι. Φύλλο. Φύλλο που πήρα είναι φύλλο βηρητού. Δεν θα σας πω τη μάρκα, γιατί δεν μπορώ εγώ να πω στο κανάλι, είναι σαν διαφήμιση. Όχι, απλά σας λέω φύλλο βηρητού. Ψάξτε το. Λοιπόν, νομίζω είναι 1-2 εταιρείες έχουν αυτό το φύλλο, το οποίο φύλλο βηρητού κατάλληλο, το ειδικό φύλλο για τέτοια γλυκίσματα, δηλαδή για μπακλαβαδάκια, σαραγλί, διάφορα μπακλαβοειδή και τέτοια, είναι ιδανικό φύλλο. Είναι λιγάκι ελάχιστο πιο χοντρό από το φύλλο κρούστας. Γι' αυτό και όταν τα έφτιαχνα εγώ δεν ξεραίνονταν πάρα πολύ. Ξεράθηκαν σε μερικά σημεία, αλλά όχι τόσο γρήγορα όσο ξεραίνεται το φύλλο κρούστας. Οπότε να προτιμήσετε το φύλλο βηρητού. Τώρα, το μείγμα από ξηρούς καρπούς, αυτό είναι κάτι το οποίο μπορείτε εσείς να επιλέξετε τους εαυτούς σας, τι σας αρέσει. Δηλαδή και μόνο με καρύδι μπορείτε να φτιάξετε, μόνο το αμύγδαλο μπορείτε να φτιάξετε, μίξ καρύδι αμύγδαλο φιστίκι αιγίνης και ούτω καθεξής. Δηλαδή απλά να μην βάλουμε εξωτικούς ξηρούς καρπούς τύπου κάσιους και τέτοια. Δεν είναι αυτή η δουλειά. Και εκτός των άλλων θέλω να σας πω και για τη βέργα, έτσι. Λοιπόν, εγώ τη δική μου δεν μπορώ να βρω γιατί κάπου την έβαλα και δεν το βρίσκω, γιατί δεν το φτιάχνω πάρα πολύ συχνά. Και βρήκα αυτό στον κήπο μου. Στον κήπο μου. Ψωνάρα, ποιο κήπο. Λοιπόν, στη βεράντα. Εκεί που τα βάζω στα λουλούδια, ξέρεις, για να κρατιούνται και τα άκου στο κήπο. Εντάξει, κοριτσιά, δεν είμαι ψωνάρα, όχι είμαι, αλλά μου βγήκε βέβαια αυθόρμητα. Τέλος πάντων, βρήκα ένα μπαμπού, το οποίο είναι ακριβώς διάμετρος αυτός που χρειαζόμαστε και θα σας πω ακριβώς τη διάμετρο που έχει. Διάμετρος του είναι μισό εκατοστό διάμετρος, έτσι. Λοιπόν, επίσης, άμα δεν έχετε ούτε αυτό, μπορείτε να πάρετε, λοιπόν, τα chopsticks,
να πούμε κι εμείς που ξεύρουμε. Λοιπόν, chopsticks είναι τα ξυλάκια για τα sushi, για τα κινέζικα και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ένα τέτοιο μικρό, λοιπόν, και θα το τυλίξετε με αυτό. Δηλαδή, άμα θέλετε να το φτιάξετε, θα βρείτε πώς θα κάνετε. Σας λέω ότι δεν πρέπει να είναι πιο χοντρό από μισό εκατοστό διάμετρο. Αυτό θα σας λέω. Λοιπόν, και πάρα πολύ σημαντικό την ώρα που τυλίγετε να μην το κάνετε πάρα πολύ σφιχτό, γιατί μετά δύσκολο βγαίνει από το ξυλάκι και μπορεί να σας σπάσει. Εμένα σε ένα σημείο μου έκανε μια έτσι τσαχπινιά, αλλά το έβαλα να καταλάβει, τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά είναι όσον αφορά αυτά. Λοιπόν, και το άλλο θα συνεχίσουμε να τα κάνουμε. Ρωτήστε με και... Λοιπόν, για να δω, έχουν πιει όλο το σιρόπι. Και πάρα πολύ σημαντικό ότι ναι μεν πρέπει να είναι σιροπιασμένα, αλλά δεν πρέπει να τρέχει το σιρόπι όταν το τρώμε, έτσι. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να βράσετε 10 λεπτά το σιρόπι για να μην είναι νερουλό. Γιατί αν θα είναι νερουλό θα σας κάνει νερουλό. Εγώ, κοίτα, λοιπόν, κάτσε να σας κάνω το... Κοιτάξτε. Ακούτε. Λοιπόν, βλέπετε ότι είναι από πάνω τραγανό. Αυτά είναι. Λοιπόν, βέβαια θα βγάλω ένα, δεν θα το βγάλω από το ταψί, αν και θα μπορούσα να το βγάλω και από το ταψί, γιατί έχει πιει το σιρόπι, οπότε δεν είναι. Συνήθως αφήνουν την επόμενη μέρα τα βγάζουν. Νομίζω σας τα είπα όλα για τα μποκλαβαδάκια. Και θα με ρωτήσετε ό,τι θέλετε πάνω σε αυτό. Λοιπόν, βάζω στην άκρη και θέλω να σας παρουσιάσω ένα τηγάνι καινούριο που πήρα. Ένα τηγάνι που πήρα στον εαυτό μου, έκανα δώρο για τα Χριστούγεννα, νομίζω το αξίζω, όλη τη χρονιά δούλευα σαν δεν ξέρω τι. Λοιπόν, έκανα δώρο στον εαυτό μου ένα τηγάνι της Φίσλερ. Εντάξει, ξέρουμε, τις Φίσλερ δεν είναι καθόλου φθηνές, ούτε οικονομικές είναι, αλλά λέω εγώ μήπως κάποιος ψάχνει και θέλει να κάνει στον εαυτό του κάποιο δώρο, το οποίο κάνουμε μία φορά στα 10 χρόνια που λέει ο λόγος. Λοιπόν, και μήπως θέλει να το πάρει. Εγώ το αγόρασα στο Cook Shop. Λοιπόν, και μου το σύστησε η κυρία Σοφία που είναι στο... ευχαριστώ πάρα πολύ κυρία Σοφία, αν το βλέπετε το βίντεο. Στο Cook Shop στη Βεϊκό, στο Γαλάτσι. Λοιπόν, τι γίνεται, δηλαδή αυτό το τηγάνι είναι χαραγμένο με διαμάντι, λέει, και δεν παθαίνει τίποτα, ακόμα και να το γρατζουνίσεις, ας πούμε, με μεταλλικό, λέει, δεν γρατζουνάει, έτσι λέει. Λοιπόν, εντάξει, εδώ είναι αλουμίνιο, είναι κατάλληλο για όλες τις εστίες, έτσι. Λοιπόν, δεν κάνω διαφήμιση, απλά σας λέω το αγόρασα για μένα και λέω μήπως κάποια κυρία θέλει να πάρει και για τον εαυτό της. Λοιπόν, κάτω το μπάτο, ο πυθμένας του τηγανιού είναι 28 εκατοστά. Μισό λεπτό, εδώ γράφει, τι κάνω. 28 εδώ, όχι συγγνώμη, 28 είναι ολόκληρο, 26 είναι κάτω. Λοιπόν, και επίσης πήρα για το συγκεκριμένο τηγάνι, την ρώτησα αν υπάρχει κάποιο καπάκι, αλλά καπάκι για να βγαίνει ο ατμός, γιατί χωρίς να βγαίνει ο ατμός τα έχω και αυτά δεν είναι σωστό τηγάνισμα, λοιπόν είναι στο ατμός σχεδόν βράζει. Αυτά που έχω εγώ, ενώ εγώ ήθελα καμιά φορά, ξέρεις, τηγανίζεις πατάτες, θέλεις να φτιάξεις καμιά μπριζόλα, αλλά για να μην πιτσιλάει γύρω-γύρω, θέλεις ένα καπάκι. Λοιπόν, και μου πρότεινε αυτό εδώ με το στεφάνι, το οποίο εφάπτεται ακριβώς στο τηγάνι, δεν είναι δικό του, είναι ξεχωριστά πουλάνε. Λοιπόν, και το πήρα αυτό και έκανα δώρο στον εαυτό μου. Λοιπόν, τώρα η τιμή του είναι λίγο ακριβή, είναι, τέλος πάντων, είναι ακριβό. Αν θέλετε, ρωτήστε με στο μήνυμα, θα σας πω.
πόσο είχε. Εντάξει, δεν είναι 1.000 ευρώ. Λοιπόν, τέλος πάντων, δεν είναι οικονομικό. Αυτό θέλω να σας πω. Τώρα, αν σας ενδιαφέρει πραγματικά, θα μου γράψετε και θα σας απαντήσω. Λοιπόν, πάει αυτό. Επίσης, μόλις μου φέρανε, μόλις, θα σας κάνω και ένα unboxing. Λοιπόν, το οποίο το ψώνισα το Black Friday. Να κάνουμε και εμείς τους Εγγλέζους και Αμερικάνους Black Friday. Λοιπόν, 2 κουτιά, το ένα είναι δικό μου και το άλλο είναι της φίλης μου. Λοιπόν, η οποία όταν είδε τα δικά μου, ζήλεψε και λέει παράγγειλε και εμένα. Όχι, πλάκα κάνω, δεν ζηλεύει. Λοιπόν, έχει ένα σωρό. Λοιπόν, και μου είπε παράγγειλε και εμένα, εφόσον είναι σε μια πάρα πολύ καλή προσφορά, πάρε και τα δικά μου. Αργήσανε βέβαια να μου το στείλουν, τώρα θα δω ποιο είναι το δικό μου. Το νούμερό μου, αυτή φοράει μικρό νούμερο, εγώ φοράει μεγάλο νούμερο. 6,5-10, αυτό πρέπει να είναι δικό μου. Οκ. Τώρα αν θα το διαβάσω, δεν θέλω να το διαφημίσω, είναι το μαγαζί, ξέρετε, το γνωστό μαγαζί, λοιπόν, με τα παπούτσια, πολύ γνωστό. Λοιπόν, και τι ωραίο κουτί. Κουτί-κουτά. Τέλειο. Very nice. Τι όμορφο που είναι. Είναι μπαλαρίνες με μπαρέτα εδώ μπροστά, με μικρό τακουνάκι, είναι βελούδινο. Καταπληκτικό. Σας το δείχνω και από κοντά. Καταπληκτικό. Και το πήραμε μισή τιμή. Όχι μισή, νομίζω 70% κάτω. Άστα. Μην του πεις ούτε το... Λοιπόν, πάρα πολύ όμορφα. Με γεια μου και πολύ ωραία σόλα εδώ, πώς τις λένε αυτές που δεν γλιστράνε, τέλος πάντων. Λοιπόν, με γεια μου, ευχαριστώ πολύ. Εδώ τελειώνω. Νομίζω ήταν ωραίο το βίντεο σημερινό. Περιμένω τα σχόλιά σας, περιμένω αν σας άρεσε το like. Εσείς αν φτάσατε μέχρι εδώ και δεν είστε εγγεγραμμένοι ακόμα στο κανάλι, παρακαλώ αποφασίστε αν θα μπείτε στην παρέα τη δική μας. Λοιπόν, και συνεχίζουμε εννοείται όλα αυτά τα εδέσματα και σας περιμένει τώρα μια πάρα πολύ καταπληκτική συνταγή, η οποία μου είχα πει εγώ πέρσι νομίζω το καλοκαίρι, ακόμα δεν την έχω φτιάξει ή πέρσι το χειμώνα ήταν, δεν θυμάμαι. Πάντως σας παρουσίασα ένα τραπέζι, δεν θυμάμαι από ποια γιορτή ήταν και ήταν πάνω στο τραπέζι αυτές οι κοτελέτες. Λοιπόν, τις κοτελέτες από κοτόπουλο. Καταπληκτική συνταγή. Αν θα τη δείτε, αν θα τη φτιάξετε, δηλαδή θα σας προσκυνάνε έτσι όλοι. Σας το λέω, δηλαδή ο περατέρ που είναι πολύ, ας πούμε, ιδιόρυθμος στο φαγητό, λοιπόν, το συγκεκριμένο πήρα συγχαρητήρια από αυτόν που είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Λοιπόν, θα το φτιάξω αυτό και θα το φτιάξω γκαρνίρισμα, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο και για το χριστουγεννιάτικο ή το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι. Εντάξει, λίγο θα κοπιάσετε να το κάνετε, αλλά αξίζει το κόπο. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα, όπα! Λοιπόν, και σας φιλώ και να μου είστε καλά. Να βλέπετε το βίντεο, να μοιράζεστε το βίντεο με τους φίλους σας. Σταμάτα καλέ. Λοιπόν, και γεια σας.